φίλοι, καλώς ορίσατε στο Πράσινο Κύμα, το podcast του Κέντρου Μελετών Βιώσιμης Ανάπτυξης, με τον Σπύρο Βρετό. Και το Γιώργο Αντωνάκοπος συνήθως. Μαζί μας έχουμε σήμερα τον Παναγιώτη Αγνωστόπουλο, επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης Αχαρνές Πόλη με Αξία και μηχανικό στο επάγγελμα. Παναγιώτη, καλώς όρισες. Καλώς σας Καλώς βρήκα. ήρθες, Χαίρομαι Παναγιώτη. πολύ. Και Ευχαριστώ να για την πρόσκληση. να είστε καλά. Και λέω να ξεκινήσουμε με το ποιες είναι οι βασικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο Δήμος Αχαρνών στο κομμάτι της βιώσιμης και αειφόρου ανάπτυξης, ποιες είναι οι πρωτοβουλίες που παίρνει, τι κάνει. Καταρχάς, είναι ένας Δήμος ο οποίος έχει όλων των ειδών τις προκλήσεις. Νομίζω ότι είναι μικρογραφία της Ελλάδας ο Δήμος Αχαρνών. Έχει δηλαδή όλη τη διαστρωμάτωση προβλημάτων και θετικών και αρνητικών σημείων που μπορεί να έχει ένας Δήμος. Μόνο θάλασσα δεν έχουμε. Και κατά τη στοιχεία και τα προβλήματά του έχουν τέτοια διάρθρωση και εύρος. Βέβαια, περισσότερο κλείνουμε προς το ότι έχουμε περισσότερα προβλήματα παρά λύσεις. Τώρα, στα ζητήματα της βιώσιμης ανάπτυξης και γενικά του πώς αντιμετωπίζονται προκλήσεις τέτοιου είδους, έχω την αίσθηση ότι γίνονται πάντα πολύ σπασμωδικές ενέργειες προς αυτήν την κατεύθυνση, οι οποίες κυρίως κατευθύνονται από κεντρικές πολιτικές ή χρηματοδοτήσεις. Οπότε και ο Δήμος Αχαρνών, άσχετα με το ποιο είναι το περιβάλλον που έχει, το, το περιβάλλον όχι με την έννοια του φυσικού περιβάλλοντος, γενικά το περιβάλλον, κοινωνικό, φυσικό, περιβάλλον υποδομών, τα πάντα. Άσχετα λοιπόν από όλα αυτά, ανάλογα με το τι κατευθύνσεις δίνονται συνήθως σε επίπεδο κεντρικών πολιτικών και χρηματοδοτήσεων, προσπαθεί κάποιες φορές να ακολουθήσει κάποιες τέτοιες γραμμές, προσπαθεί να πάρει κάποιες χρηματοδοτήσεις. Είναι ατάκτως κινημένα μέτρα τα οποία στην πραγματικότητα ποτέ δεν λειτουργούν συνδυαστικά, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει στην πραγματικότητα πολιτική βιώσιμης ανάπτυξης για κανένα θέμα. Και δεν είναι τώρα αυτό που λέω μηδενιστικό, αλλά έχω την αίσθηση ότι δεν υπάρχει καμία σαφής πολιτική προς αυτήν την κατεύθυνση. Ούτε δηλαδή για την αντιμετώπιση προβλημάτων υποδομών, Η κλιματική ούτε για αλλαγή την... έχει επηρεάσει τις πόλεις μας και το Δήμο Αχαρνών. Εντάξει, και τώρα, λόγω της θέσης του Δήμους, δηλαδή που βρίσκεται στις υπόρειες της Πάρνηθας, Μμ. προφανώς έχει κάποιους κινδύνους μεγαλύτερους ενδεχομένως, Με τις φωτιές, ε, εννοείς, Παναγιώτη. σε σχέση και με τις φωτιές αλλά και με ενδεχομένες πλημμύρες. Σωστά. Πρέπει βέβαια να πούμε ότι τα τελευταία χρόνια, από την κεντρική διοίκηση, δηλαδή Υπουργείο Υποδομών και την Περιφέρεια, έχουν ξεκινήσει και υλοποιούνται κάποια έργα, τουλάχιστον στο επίπεδο της αντιπλημμυρικής προστασίας. Όχι κατά την άποψή μου πάντα προς τη σωστή κατεύθυνση, δηλαδή έχουν γίνει και έργα πολύ παροχημένα, όπως για παράδειγμα η διαθέτηση της Εσχατιάς, του ρέματος της Ναι. Εσχατιάς, το οποίο στην πραγματικότητα όλο εγκυβωτίστηκε, δεν υπάρχει πλέον ρέμα. Έχει γίνει κλειστός αγωγός, ένα ή δύο κλειστή αγωγή, ανάλογα με το σημείο. Αυτό, για να καταλάβετε, είναι ένας σχεδιασμός ο οποίος υπήρχε ενδεχομένως από το 2000, μπορεί να είναι 25 ετίας, που οι συνθήκες τότε ήταν εντελώς διαφορετικές. Και ένα ρέμα, λοιπόν, όταν σε παγκόσμιο επίπεδο η διαδικασία είναι αντίστροφη πλέον. Ευτυχώς δεν έγινε το ίδιο στο ρέμα της Καναπίτσας, που είναι το απέναντι ρέμα. Εκεί Μμ. έμεινε ανοιχτό. Από το Δήμο Χαρών, για να καταλαβαίνετε, το είπα και μια μέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο σε μια πρόσφατη συνεδρίαση, για την πλημμυρική προστασία. Αμφιβάλλω αν τα τελευταία 20-30 χρόνια έχουν δοθεί 100.000. Το νούμερο είναι πραγματικό, δηλαδή. Φορολογίες, 100.000 Παναγιώτη. για... Ναι, ναι. Δεν Συγγνώμη πρέπει να... που μου κάνει, αλλά μου κάνει μεγάλη εντύπωση αυτό που λες. Γιατί Ναι, εμείς ακούμε για εκατομμύρια. όχι, όχι. Δεν έχει... Ο Δήμος Αχαρνών, δηλαδή, έχει κάνει ενέργειες ορίμανσης ζητημάτων αντιπλημμυρικής προστασίας, δεν έχει κάνει. Δηλαδή, τα έχω βάλει κάτω, δεν πρέπει να είναι πάνω από 100.000 τα λεφτά που έχει δώσει,
Και μάλιστα κάποια από αυτά είναι χρηματοδότηση του, του κυρίου Μαρτίνου, για να καταλάβεις. Μάλιστα, μάλιστα. Δεν καταλάβεις. Παναγιώτη, εσύ πάντως μιλάς με στοιχεία και μου έχει κάνει εντύπωση πολλές φορές χρησιμοποιείς και τη διάβγεια. Πάντα τη διάβγεια. Πώς κρίνεις τη διάβγεια σε σχέση με την τοπική αυτοδιοίκηση, έχει βοηθήσει και πώς τη φαντάζεσαι στο μέλλον? Νομίζω ότι είναι ενδεχομένως να είναι από τις μεγαλύτερες τομές στην κατεύθυνση της διαφάνειας της δημόσιας διοίκησης. Πραγματικά νομίζω ήταν τομή και όπως λέγει ένας φίλος, ο Θεόφιλος Αυξενίδης, που το χρωστάμε αυτό του Παπανδρέου, του ΓΑΠ. Όντως νομίζω ότι είναι τρομερή τομή. Στην πραγματικότητα θα είχαμε απίστευτο σκοτάδι σε σχέση με το τι γίνεται στα δημόσια πράγματα. Και μάλιστα τώρα όταν οι δράσεις που μπορεί κάποιος να ασχοληθεί σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης και όχι μόνο, είναι πάρα πολλές. Δεν βρισκόμαστε σε δήμους ίσως πριν 50 χρόνια που ήταν πολύ λιγότεροι τομείς με τους οποίους είχε ασχοληθεί. Οπότε τώρα εδώ πέρα τι γίνεται? Έχεις τουλάχιστον τη δυνατότητα να ανακαλύψεις και να αποκαλύψεις πράγματα. Δηλαδή να καταλάβεις πολιτικές ή μη πολιτικές, γιατί ας πούμε και η αρρώστια των απευθείας αναθέσεων, για παράδειγμα, είναι μια είδους πολιτική, κακή πολιτική. Είναι μια πολιτική η οποία μέσω της διάρκειας αποκαλύπτεται. Μπορεί να μέτρησει πράγματα. Τώρα έχουμε... Δεν υπάρχει όμως ο έλεγχος που θα έπρεπε κατά τη γνώμη μου να υπάρχει σε ελληνικό επίπεδο. Δηλαδή, αν κάτι δεν το κυνηγήσω εγώ μιλάω τώρα ένας ο οποίος κάθεται να ασχοληθεί με αυτά τα πράγματα, κανείς δεν ενδιαφέρεται. Και να το κυνηγήσω πάλι δεν σημαίνει ότι θα καταλήξει κάπου. Μιλάς για την κυβέρνηση, Παναγιώτη, ή κάποιους θεσμούς που θα έπρεπε να είναι πιο ευαίσθητοι? Οι μηχανισμοί ελέγχου, ας το πούμε. Οι μηχανισμοί έχουμε φτάσει δηλαδή σε ένα καλό επίπεδο ως προς το να είναι διαθέσιμη πληροφορία, αλλά τα επόμενα βήματα δηλαδή του ελέγχου νομίζω ότι χωλένουμε πάρα πολύ. Δηλαδή είναι θέμα πολιτικών και διαδικασιών να υπάρχει διαφάνεια στο πώς γίνονται τα έργα. Καλά, σίγουρα είναι. Θα έπρεπε να υπάρχει τέλος πάντων μια διαδικασία ελέγχου η οποία να αποκαλύπτει και τις προθέσεις ενδεχομένως. Θα μου πεις τώρα πώς μπορείς αυτό το πράγμα να το μετρήσεις. Εντάξει, κάποια πράγματα κάνουν μπαμ. Περιμένουμε κάτι από την κυβέρνηση σε σχέση με την τοπική αυτοδιοίκηση και τους δείχτες για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση? Τώρα ετοιμάζεται, από όσο έχει αναγγείλει το Υπουργείο Εσωτερικών, έναν κόμβο με τον οποίο θα καταγράφονται μάλλον η εξέλιξη και η πορεία συμβάσεων, έργων και τέτοια πράγματα. Νομίζω ότι σε αυτή τη φάση είναι στη φάση που εισάγονται τα στοιχεία από τους Δήμους και θα είναι διαθέσιμο στο ευρύ κοινό, άρα και σε εμάς. Δεν έχουμε εμείς πρόσβαση δηλαδή ακόμα. Ακόμα δεν έχετε μπει εσείς? Εμείς δεν έχουμε μπει. Μετά την 1η Μάρτη νομίζω. Αν θυμάμαι καλά. Αυτά ως προς το να φαίνεται τέλος πάντων ποια είναι η εξέλιξη κάποιων πραγμάτων. Αλλά δεν πάβει να υπάρχει μια έτσι, πολιτική εξόθαρμης διασπάθησης του δημοσίου χρήματος, η οποία οδηγεί σε πολύ κατώτερης ποιότητας και έργα, πολύ περισσότερα χρήματα. Καλά, δεν είναι μόνο στο Δήμα Χαρνών, μην τα λέμε μόνο εδώ. Απλά εδώ που το παρακολουθώ. Τώρα που είπες και χρήματα, με τα τέλη, τα δημοτικά τέλη, τι ακριβώς συμβαίνει? Γιατί πολλά τα ποσά που καλείται ο Δημότης να πληρώσει και δεν ξέρω, όλη αυτή η υπόθεση που υποτίθεται είναι ανταποδοτική, φτάνει στον πολίτη? Φτάνει. Δεν φτάνει με τον τρόπο που θα έπρεπε. Δηλαδή, τα λεφτά που πληρώνει δεν τα παίρνει πίσω σε υπηρεσία. Έχουμε μια κλασική υπηρεσία η οποία μαζεύει τα σκουπίδια. Ένα κομμάτι του Δήμου χωρικά έχει ανατεθεί σε ιδιώτες. Δεν το κρίνω αυτό απαραίτητα αρνητικά. Ενδεχομένως να κρίνω αρνητικά τη διαδικασία. Δηλαδή ήταν μια διαδικασία λίγο φωτογραφική, που σημαίνει ότι την πληρώνουμε αρκετά πιο ακριβά. Δηλαδή ο Δήμος δεν έχει αυτή την επάρκεια για να μπορεί να τρέχει με διαφάνεια τα έργα?
Γιατί βλέπω αυτές τις αμφιβολίες? Ο Δήμος φυσικά έχει. Ο Δήμος, αν ακολουθούσε το νόμο κατά γράμμα και στην πραγματικότητα ενδιαφερόντουσαν να πάρουμε το καλύτερο αποτέλεσμα στην καλύτερη δυνατή τιμή, θα μπορούσε να υπάρχει μια διαδικασία η οποία θα οδηγούσε σε πραγματικά ανοιχτούς διαγωνισμούς. Εδώ έχουμε το φαινόμενο να έχουμε μεγάλους διαγωνισμούς, οι οποίοι, και μικρότερους ίσως, οι οποίοι οδηγούν για κάποιο λόγο που, αν κάτσεις να το ψάξεις, είναι εύκολο να το βρεις, οδηγούν συνήθως σε διαγωνισμούς οι οποίοι απευθύνονται σε έναν. Και όταν αυτός ο ένας ξέρει ότι δεν υπάρχει άλλος, προφανώς ούτε έκφραση θα σου κάνει, ενδεχομένως θα μειώσει και την ποιότητα των υπηρεσιών που σου παρέχει. Αυτό γίνεται κατά κόρον. Για αυτό το πράγμα λοιπόν δεν Μάλιστα. υπάρχει έλεγχο. Στην πραγματικότητα, μάλλον δεν υπάρχει έλεγχο. Η μόνη φορά που υπήρξε έλεγχο και οδήγησε σε αλλαγή τη διαδικασία ήταν στην περίπτωση τη χρηματοδότηση τη αποκατάσταση του Αγίου Λασίου, που το Ελληνικό Συνέδριο έκρινε ότι ο τρόπο που έγινε ο διαγωνισμό δεν ήταν ορθός και προς το συμφέρον του δημοσίου συμφέροντος, ακύρωσε τον διαγωνισμό και εξαναγκάστηκε ο Δήμος να πάει σε πραγματική διαγωνιστική διαδικασία, από την οποία τα νούμερα του λένε, δεν το λέω εγώ, μέσα σε ένα χρόνο, δηλαδή από Αύγουστο σε Αύγουστο, γλίτωσε το ελληνικό δημόσιο, το πούμε ο φορολογούμενος πολίτης, να το πω έτσι, 1.000.000 ευρώ. Δηλαδή η ίδια δουλειά την παίρνει εργολάβος με 1.000.000 λιγότερο. Νομίζω ότι αυτό κάνει μπαμ. Δεν ξέρω δηλαδή, πρέπει να μπει ελεκτικός μηχανισμός και να πει γιατί κάνει εδώ πέρα. Μάλιστα. Και Άρα λοιπόν ελεκτικός εσύ μηχανισμός δηλαδή από την θα κεντρική ήθελες και σαν από... δημοτικός σύμβουλος μισό μεγαλύτερο και έλεγχο από την πλευρά του κράτους. Ναι, ελεκτικός, αυτό ήθελα να πω. Ελεκτικός μηχανισμός στην πλευρά του κράτους υπάρχει. Πώς λειτουργεί Να πω, αυτός? αυτό τώρα, για παράδειγμα, τώρα στην περίπτωση του Αγίου Βλασίου, επειδή η σύμβαση ήταν πάνω από κάποιο ποσό, νομίζω είναι 700, γίνεται έλεγχος από το Ελεγκτικό Συνέδριο, που είναι ένα δικαστήριο, ένα οικονομικό δικαστήριο, το οποίο ελέγχει τις διαδικασίες. Και εκεί λοιπόν το δικαστήριο είπε ότι παιδιά εδώ πέρα δεν έχετε κάνει σωστά τη διαδικασία, χρησιμοποίησατε, ας το πούμε, όρους οι οποίοι οδήγησαν στο να κάνετε τον διαγωνισμό κλειστό, ενώ στην πραγματικότητα θα πρέπει να τον κάνετε ανοιχτό. Άρα λοιπόν θέλουμε σωστές διαδικασίες, διαφανείς, ηλεκτρονικές σαν πρόσθετα εγώ, αυτό το πράγμα, γρήγορα ένα σωστό αποτέλεσμα. Μπράβο. Αυτό το πράγμα λοιπόν δεν έγινε στην περίπτωση της ανάθεσης 4,5 εκατομμυρίων, νομίζω, ή 4,5, δεν το θυμάμαι ακριβώς, εκατομμυρίων ευρώ που αφορά την ασφαλτόστρωση στους Τραγωμαγεδόνες. Εκεί δηλαδή, παρόλο που χρησιμοποιήθηκαν διαδικασίες για να γίνει ο διαγωνισμός φωτογραφικός, κλειστός κτλ., το Ελληνικό Συνέδριο είπε: OK. Δεν νοούνται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, χρειάζεται και κοινωνικός έλεγχος όμως. Δηλαδή, δεν είναι μόνο μια διαδικασία από το κράτος, πρέπει και εσείς οι δημοτικοί σύμβουλοι και ο κόσμος και να μαθαίνει και να μπορεί να κρίνει. Εμείς στο βαθμό που τουλάχιστον μας αφορά, το κάνουμε. Αλλά δεν είναι και εύκολο να μπαίνει ο πολίτης στη διαδικασία να έχει γνώση για αυτά τα ζητήματα. Εδώ ακόμα και εγώ μετά από τόσα χρόνια συνεχώς μαθαίνω, βλέπω καινούργια πράγματα. Ο πολίτης ενδεχομένως δεν μπορεί να μπει στο βάθος και δυστυχώς έχει επικρατήσει μια λογική η οποία είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, η οποία είναι η λογική τουλάχιστον κάτι γίνεται. Αυτό το τουλάχιστον κάτι γίνεται οδηγεί σε διαδικασίες οι οποίες έχουν ένα άλοθη. Και αφού το κάνεις, σου κλείνω και το μάτι ο κόσμος τώρα. Αυτό το άκουσα πάρα πολύ προεκλογικά, γιατί όντως την προηγούμενη θητεία, την προηγούμενη δημαρχική θητεία, γίνανε πράγματα τα οποία κατά τη γνώμη μου δεν προσέφεραν σοβαρά ζητήματα. Δεν προσέφεραν τίποτα ουσιώδες σε επίπεδο υποδομών και λύσεων κτλ. Στο Δήμο. Αλλά δόθηκε η αίσθηση στον κόσμο ότι κάτι γίνεται. Και αυτό το κάτι γίνεται το έχουν πληρώσει πάρα πολύ ακριβά. Τα δημοτικά τέλη δηλαδή είναι αποτέλεσμα σε μεγάλο βαθμό αυτού του κάτι γίνεται. Το οποίο ο κόσμος το πήρε έτσι χαλαρά. Γιατί συνέκρινε με προηγούμενες καταστάσεις που ενδεχομένως θεωρούσε ότι δεν έγιναν πράγματα. Καταλαβαίνω τι ισχύει. Μάλιστα. Πριν από λίγο καιρό ακούσαμε ότι το μετρό πρόκειται να έρθει στα Χαρνές. Είναι κάτι το οποίο το περιμένουμε σε
Ορατό χρονικό διάστημα, είναι κάτι που θα αργήσει πολύ, είναι κάτι που δεν είμαστε καν βέβαιοι αν θα συμβεί. Ας ξεκινήσουμε από το τελευταίο. Νομίζω ότι δεν είμαστε βέβαιοι καν αν θα συμβεί. Μπορεί και να έρθει κάποια στιγμή. Πιστεύω ότι θα το ζήσω, αν το ζήσω και είμαστε καλά, στα τελευταία χρόνια της ζωής μου. Δεν το λέω, Τόσο αισιόδοξο είσαι. δεν το λέω με λογική, πώς το λένε, ότι έλα μωρέ τι λένε. Τα νούμερα βάζω κάτω και κάτι δεν μου βγαίνει. Δηλαδή μιλάμε για μια πάρα πολύ ακριβή επένδυση, η οποία απευθύνεται σε κόσμο, ο οποίος, ενώ από πλευράς πλήθους, ο οποίος ενδεχομένως να μην το βγάζει, να μην βγαίνει το project. Και από την άλλη, από ό,τι κατάλαβα, ούτε χρηματοδότηση υπάρχει. Μάλιστα, το ξαναδιάβαζα χθες ότι δεν υπάρχει χρηματοδότηση για όλο αυτό. Άρα, στην πραγματικότητα, σε αυτή τη φάση είμαστε σε μια έτσι περίοδο που λέμε «Α, ωραία, θα ήταν να έρθει το μετρό». Αυτό το ωραία θα ήταν να έρθει το μετρό, το μεταφράσαμε σε μια πολιτική εκδήλωση έτσι λίγο πιο γαρνιζμένη με κάποια πράγματα τέλος πάντων για να γίνει λίγο πιο πιστευτό. Μακάρι να γίνει, δεν το συζητάμε. Τώρα, ως προς το τεχνικό κομμάτι και το αν υπήρχαν άλλες λύσεις, εγώ είμαι της άποψης ότι αυτό που θα μπορούσε πολύ άμεσα να έχει το μετρό, το Μενίδη και Δήμος Αχαρνών στα επόμενα 3 με 4 χρόνια θα μπορούσε να έχει πάρα πολύ καλές υπηρεσίες του προαστιακού σιδηροδρόμου με δρομολόγια συχνότητας μετρό, δηλαδή ανά 15 λεπτά θα μπορούσε νομίζω να έχει προαστιακό, αλλά αυτό καταλαβαίνετε ότι εμπίπτει σε ένα συνολικότερο σχεδιασμό για το σιδηρόδρομο. Δεν είμαι σίγουρος ότι αυτός ο σχεδιασμός υπάρχει σε επίπεδο κεντρικής πολιτικής. Δεν το ζητάει και ο Δήμος όμως, αν με επιτρέψει Παναγιώτη, γιατί δεν έχω δει ποτέ ο Δήμος να παίρνει ζεστά αυτό το ζήτημα σε σχέση με τον προστιακό τουλάχιστον. Όχι, δεν το έχει πάρει ζεστά και υπάρχει βασικά ένας πολύ απλός λόγος. Καταρχάς δεν το χρησιμοποιούν αυτοί που διοικούν την πόλη. Από εκεί εσύ το χρησιμοποιείς πάντως, εγώ μπορώ να το πιστοποιήσω. Εγώ το χρησιμοποιώ από το 2001-2002 κάπου εκεί τέλος πάντων. Πάντα με το τρένο κατέβαινα στην Αθήνα, που ήταν πάντα η δουλειά μου. Το ξέρω πολύ καλά, το έχω ζήσει σε περιόδους που μπαίναμε στις γραμμές στο τρένο, δηλαδή έχουμε κάνει και τέτοια πράγματα. Μπαίναμε στις γραμμές και κλείναμε τις γραμμές κάποιες εποχές, μιλάμε τώρα το 2005-2006 τότε, προκειμένου να βελτιωθούν οι υπηρεσίες. Εντάξει, έχουμε οδηγηθεί σε βελτίωση των υπηρεσιών, θα μπορούσαμε να το αναμένουμε πολύ πιο γρήγορα. Επίσης, δεν υπάρχει καμία πολιτική εκ μέρους του Δήμου, ένα ζήτημα που θα μπορούσε να ενταχθεί στη λογική της βιώσιμης ανάπτυξης. Δεν υπάρχει καμία πολιτική του Δήμου από πλευρά του Δήμου για να, από τη στιγμή που έχουμε προαστιακό αυτό που έχουμε, που κατά τη γνώμη μου είναι σε καλά επίπεδα, έστω και από τον κόκκινο μήλο, θα μπορούσε να λειτουργήσει μια λογική συνδυασμένων μεταφορών. Έκανα ένα ζήτημα το προηγούμενο διάστημα για τη δημοτική συγκοινωνία. Η δημοτική συγκοινωνία θα μπορούσε να λειτουργεί συνδυαστικά με το μετρό και να εξυπηρετεί ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού να τον πηγαίνει στους σταθμούς του μετρό. 4 έχουμε, δεν είναι και λίγοι. Του προαστιακού. Βέβαια. Η δημοτική συγκοινωνία ξέρουμε ότι υπάρχει, αλλά την έχει αγκαλιάσει ο κόσμος. Τώρα δεν υπάρχει. Τώρα δεν υπάρχει καθόλου. Τώρα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Τελείωσε. Η δημοτική συγκοινωνία έγινε. Εδώ έχουν μια απέχθεια και αυτή η δημοτική αρχή, αλλά και γενικά οι δημοτικές αρχές. Δεν ξέρω, έχουν μια απέχθεια στους επιστήμονες. Δηλαδή, έχουν την αίσθηση ότι τα ξέρουν όλα. Το λέω από πραγματικό βίωμα τώρα. Δηλαδή γίνονται γιατροί, δικηγόροι, πολιτικοί μηχανικοί, όλα μπορεί να τα κάνει ένα πολιτικό αν εκλεγεί στο Μελίδη, ενδεχομένως και σε άλλες περιοχές. Και δεν καταλαβαίνουν ότι στην πραγματικότητα θα έπρεπε να λειτουργούμε μια λογική manager και να φέρνουν τους κατάλληλους ανθρώπους να κάνουν τον σχεδιασμό για κάθε πράγμα. Λοιπόν, τη δημοτική συγκοινωνία δεν τη σχεδίασε κάποιο που να ξέρει το αντικείμενο. Τη σχεδίασαν εδώ έτσι, γιατί. Αν δεν πήγατε στον ΟΑΣΑ, δεν πήγατε στον ΟΑΣΑ για να σχεδιάσει μαζί τις γραμμές. Εντάξει, δεν ξέρω. Επιστήμονας δεν μπήκε σε αυτή την ιστορία. Να πει παιδιά, για να γίνει αυτό, έτσι λειτουργεί η δημοτική συγκοινωνία, αυτά πρέπει να είναι τα δρομολόγια για να πετύχει. Τώρα το να βάλουμε τη δρομολόγια να ξεκινάνε από να γίνει το Ρώσο στην Πάρνηθα, στις πόλεις της Πάρνηθας, να καταλήγουν στον κόκκινο μήλο και να περνάει τη δρομολόγια κάθε 2 ώρες, δεν υπάρχει περίπτωση κανείς να χρησιμοποιούσε. Δεν έχει λογική αυτό το πράγμα. Θα ήθελα να ρωτήσω έτσι, γιατί διάβαζα για το Δήμο πριν μίσουμε εδώ. Ένα από τα κυριότερα προβλήματα
που θεωρούν ότι υπάρχει στο Δήμο είναι τα σχολεία. Δηλαδή υπάρχουν ανησυχίες σχετικά με τη στατικότητα. Διάβαζα για το έκτο, για το 12ο δημοτικό σχολείο. Είναι τα ζητήματα της παιδείας, καταρχάς είναι για δύο λόγους σοβαρά τα ζητήματα παιδείας στο Μενίδη, στο Δήμο Χαρνών. Πρέπει καταρχάς να έχουμε καλά σχολεία, γιατί νομίζω ότι τα προβλήματα της πόλης σε μεγάλο βαθμό έχουν κοινωνική διάσταση. Πολύ περισσότερο στο Δήμο Χαρνών, που οι άνθρωποι είναι και από πιο λαϊκά στρώματα, δεν έχουν πολλές δυνατότητες να παρέχουν στα παιδιά τους ενδεχομένως, πώς το λένε, επίπεδο υπηρεσίες εκπαίδευσης που Ειδικές ίσως εννοείς. θα μπορούσαν σε άλλες. Ναι, ναι, ναι. Ειδικές. Άρα, ναι. Άρα λοιπόν τα σχολεία μας πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά, γιατί για να βγάζουν καλό επίπεδο μαθητών οι οποίοι να εξελίσσονται και να γίνονται χρήσιμοι πολίτες στην κοινωνία μας. Να γυρνάει δηλαδή το επίπεδο εκπαίδευσης, να γυρνάει κάποια στιγμή και να αποδίδεται στην πόλη. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το άλλο είναι το κτηριακό. Εντάξει, έχει 100 σχολικές μονάδες στο Δήμο Χαρνών. Είναι πολύ μεγάλο το μέγεθος. Προφανώς θα υπάρχουν και σχολεία τα οποία θα έχουν Διάβασα στην προβλήματα. εφημερίδα ότι έχει κάνει αναστολή Εδώ, λειτουργίας σε αυτά ναι, τα ναι, εδώ σχολεία. έχουν κλείσει. Δύο σχολεία έχουν κλείσει, το 6ο και το 12ο δημοτικό. Είναι σχολεία τα οποία χτίστηκαν περίπου το 1985, νομίζω, κάπου εκεί. Υπάρχουν ζητήματα μάλλον στατικότητας. Το ζήτημα δεν είναι ότι μπορεί να συμβεί, δεν είναι κατηγορώ γιατί συνέβη αυτό, έτυχε να συμβεί. Το ζήτημα είναι ζητήματα πρόληψης. Δηλαδή, σε τι ενέργειες έχει προβεί ο Δήμος για να κάνει έγκαιρα την αντισυσμική εξέταση των κτηρίων, Μμμ. ελέγχους Μιλάμε για ένα Δήμο διάβρωσης που έχει δεσμεύματος πληγεί κτλ. από τους σεισμούς, έτσι. Πολύ, Προφανώς έχει πληγεί. Έχει πολύ πληγεί άσχημα. ο Δήμος. Ναι. Αυτό λοιπόν το ότι, παράδειγμα, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι περίπου 300 οικογένειες, οι οποίες ταλαιπωρούνται κάθε μέρα, παίρνουν τα παιδιά τους με λεωφορεία, τα πάνε κοντά στην Αμυγδαλέζα, στα όρια με τους Τραγωγεδόνες, για να τα στεγάσουν σε ελιόμενα και ξαναγυρνάνε το απόγευμα με τα Τόσο μακριά, λεωφορεία. γιατί επειδή εντάξει, ξέρω το Βενέδι, είναι μακριά η απόσταση αυτό που περιγράφει. Λοιπόν, είναι 4,5-5 χιλιόμετρα. Βέβαια. Και δεν είναι δρόμος ο οποίος σκέψου ότι το πρωί έχει κίνηση κτλ. Δηλαδή, μιλάμε για τα παιδιά κάνουν ταξίδι κάθε Μμμ. πρωί και το απόγευμα. Άρα λοιπόν, στα ζητήματα της στατικής επάρκειας, νομίζω ότι η πρόληψη είναι βασική. Πολύ περισσότερο αν είμαστε σε μια περιοχή που είναι Μμμ. σεισμογενής. Δεν μπορείς να το κάνεις όλα τα σχολεία μαζί. Το καταλαβαίνω. Βάλει μια προτεραιότητα στα παλαιότερα. Ναι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Και Εδώ αυτά υπάρχει τα μια πάρα πολύ πρότυπα μεγάλη. σχολεία που ακούσαμε πριν από λίγο καιρό, θα αγγίξουν την πόλη ή είναι κάτι που δεν θα έχει τοπική αναφορά. Εγώ κατάλαβα ότι σε πρώτη φάση η εισαγωγή αυτών των σχολείων, που στην πραγματικότητα είναι σχολεία τα οποία τα ονάσια, δηλαδή θα δημιουργηθούν σε περιοχές οι οποίες Μμμ. θεωρούνται υποβαθμισμένες. Άρα λοιπόν ένα κακό χαρακτηριστικό του Δήμου Αχαρνών είναι αυτό που τελικά μας οδηγεί να γίνουν τα σχολεία. Μάλιστα. Δηλαδή από ένα κακό ξεκινάει το Ναι. πρώτο. Δεύτερον, μην χαιρόμαστε δηλαδή γιατί έρχονται τα ονάσια σχολεία, με αυτή την έννοια. Ναι. Το άλλο είναι ότι δεσμεύουν δύο στην πραγματικότητα δημόσια σχολεία. Δηλαδή, δύο από τα σχολεία τη πόλη τα δεσμεύουν για να γίνουν ονάσια σχολεία. Και στον αρχικό σχεδιασμό, τουλάχιστον εγώ έτσι το αντιλήφθηκα και νομίζω οι περισσότεροι, δεν υπήρχε καν πρόβλεψη ότι προτεραιότητα έχουν τα παιδιά τη γειτονιά. Ήταν ότι θα δώσουν εξετάσει και τα παιδιά τη περιφέρεια, όταν λέμε τη περιφέρεια, όχι μόνο των Αχαρνών, Όλη τη Αθήνα περιφέρεια που δηλαδή. είναι. Όχι, είναι νομίζω κάποια Είναι περιφέρεια Ανατολική που Αττικής, αναφέρεται δηλαδή σε πάει κάτι τέτοιο, ναι, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Ναι. Θα μπορούν να δώσουν εξετάσεις και να έρθουν εδώ. μάλιστα. Άρα λοιπόν, τα παιδιά της γειτονιάς, δηλαδή, αν δεν μπορούν να πετύχουν στο σχολείο, τα δεσκορπίζουμε αλλού. Δηλαδή Και εκείνα τα παιδιά θα κάνουν υπήρξε. 4-5 χιλιόμετρα για να πάνε στο σχολείο τους. Ναι, ναι, ακριβώς. Ναι. Γιατί δεν πέτυχαν στο σχολείο το οποίο έγινε ο Νάσο. Εγώ πού βρίσκω αυτό που με. Καλά, αυτό το θεωρώ εξ αρχής λάθος, γιατί στην πραγματικότητα δεν είχε καμία πρόβλεψη για παιδιά από εδώ αποκλειστικά. Αφού φωνάξαμε και εμείς ως παράταξη, αλλά και η σχολική κοινότητα, αλλά από ό,τι είδα και σε άλλους δήμους έχουν γίνει αντίστοιχες ενέργειες,
ελήφθη κάποια πρωτοβουλία για να εισαχθούν κάποια κριτήρια, τέλος πάντων να υπάρχει μια ποσόστοση. Ναι. Εδώ η Δημοτική Αρχή ήταν τους ευτυχισμένοι που γίνονται τα ονάσια σχολεία και μπράβο μας ότι κύριε, μα αγαπητή μου Δημοτική Αρχή, εδώ ήρθαν και σου λένε έχεις χαμηλώσει το επίπεδο της πόλης, δεν έχεις κάνει τίποτα, είσαι υποβαθμισμένος, σου δίνω 2 σχολεία. Δηλαδή δεν είναι για να χαίρεται. Και το άλλο που θα έλεγα για τα ονάσια, βρίσκω μια, ας το πούμε, λογική διαχωρισμού των μαθητών σε καλούς και κακούς. Ενώ δεν ξέρω, εγώ το σκέφτομαι έτσι, νομίζω ότι θα έχει πολύ πιο καλή επίπτωση στην κοινωνία της πόλης το να πάρεις αυτή τη μίξη των ανθρώπων, των παιδιών τέλος πάντων που φοιτούν στα σχολεία, από τους πολύ καλούς μέχρι αυτούς που δεν το έχουν πολύ με το σχολείο, αλλά αυτά που θέλει να περάσει ως πρώτο σχολείο το Νάσιο, να απευθύνονται στην κοινωνία της πόλης. Δηλαδή να υπάρχουν μια συνολική αναβάθμιση της κοινωνίας της πόλης. Εδώ θα πάρουμε τους πολύ καλούς, θα τους βγάλουμε ακόμα περισσότερο στον αφρό και από κάτω Άρα μπορεί θα χαλάσει. να έχει και τα αντίθετα αποτελέσματα από αυτό που υποτίθεται ότι. Ενδεχομένως. Δηλαδή υπάρχει μια λογική διαχωρισμού. Και μάλιστα σε δημόσια σχολεία. Δεν μιλάμε για ιδιωτικό σχολείο που ο γονιός πληρώνει και επιλέγει κάτι καλύτερο για το παιδί του. Εδώ έρχεται το ίδιο το δημόσιο και διαχωρίζει τα παιδιά. Δεν ξέρω. Έχω την αίσθηση ότι ίσως χρειάζεται ένα επανασχεδιασμό γι' αυτό. Ωραία. Εγώ ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Κάναμε μια αρχή. Τα θέματα που καλύψαμε είναι πολύ λιγότερα από αυτά που έχουμε μπροστά μας για το Δήμο Χαρών και για την τοπική αυτοδιοίκηση. Οπότε κάναμε σήμερα την αρχή και έχουμε το μέλλον μπροστά μας για να πιάσουμε και τα ίδια θέματα αλλά και άλλα. Με χαρά να τα ξαναπούμε. Πολύ ωραία. Βιώσιμη ανάπτυξη ξεκινάει από τις πόλεις. Αν οι πόλεις μας δεν είναι αυτές που πρέπει, τότε έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα ποιότητας ζωής. Πάνω απ' όλα είναι αυτό και οι πολιτικές που πρέπει να εφαρμόζονται και πώς πρέπει να πιέζουμε για να γίνουν, ούτως ώστε να υπάρχουν καλύτερες μέρες για όλους μας. Συμφωνώ απόλυτα. Με χαρά να τα ξαναπούμε όποτε θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ.